Για την ελληνική πίτσα μπιάνκα χρειαζόμαστε 600 γραμμάρια ζύμη για πίτσα, 200 γραμμάρια ξινομιζήθρα, 100 γραμμάρια μοτσαρέλα, λίγη φρέσκια ρίγανη, λίγο φρέσκο θυμάρι ή φρέσκο δεντρολίβανο, λίγη αποξηραμένη καυτερή πιπεριά, λιαστές ντομάτες, ντοματίνια, φύλλα ρόκας, πανθό αλατιού και λίγο πιπέρι. Ελληνική πίτσα μπιάνκα ή αλλιώς λευκή πίτσα με ωραία ελληνικά προϊόντα γίνεται μέσα σε 5 λεπτά, γιατί είναι μεγάλη ευκολία να έχεις μια έτοιμη ζύμη πίτσας, να τη βγάλεις, να τη γεμίσεις και να την ψήσεις. Είναι ζύμη για πίτσα κατάψυξης, την έχω βγάλει από την κατάψυξη, την έχω αφήσει στον πάγο μου να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου για να μπορέσω να τη δουλέψω. Είναι ζύμη για πίτσα, ζυμωμένη με μαγιά που της δίνει πλούσια γεύση και αναδεικνύει όλα τα υλικά που τη συνοδεύουν. Και συνήθως, τι γίνεται στο σπίτι, όταν είστε 4 άτομα, έτσι, και θέλετε να παραγγείλετε πίτσα. Ο ένας θέλει πίτσα έτσι, ο άλλος θέλει πίτσα αλλιώς, ο άλλος θέλει πίτσα διαφορετική. Με αυτή τη ζύμη για πίτσα, που είναι χωρισμένη σε 4 λωρίδες, ο καθένας μπορεί να έχει τη δική του πίτσα και να βάζει πάνω τα δικά του υλικά. Είναι αφράτη και όταν ψήνεται φουσκώνει. Θέλω ένα ταψάκι και όπως είναι, ή μπορείτε να λαδώσετε το ταψί σας και να βάλετε επάνω τη ζύμη, ή μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το χαρτί ψησίματος που είναι τυλιγμένη η πίτσα μου. Και όταν έχεις μια φανταστική ζύμη για πίτσα, εννοείται πως μπορείς να φτιάξεις ό,τι θέλεις. Γλυκές συνταγές, καλτσόνε, πενιρλί, ό,τι σου αρέσει φτιάχνεις. Πρώτα απ' όλα, ανάβω το φούρνο μου στους 200 βαθμούς, αντιστάσεις, να ζεστάνει και να κάψει καλά ο φούρνος. Και τώρα, με το δάχτυλο, κάνω λίγα βαθουλώματα πάνω στο ζυμαράκι της πίτσας. Θέλω μια σταγόνα ελαιόλαδο πάνω σε κάθε κομμάτι. Στη μία θα βάλω ανθό αλατιού, θα βάλω επάνω λίγο δεντρολίβανο, γιατί εγώ τη δική μου τη θέλω σκέτη, άλλος τη θέλει με τυρί. Η πίτσα μπιάνκα έχει καταγωγή από τη Ρώμη και την έφτιαχναν οι πιτσαδόροι από τη ζύμη που περίσευε, απλά για να δοκιμάσουν τη θερμοκρασία του φούρνου. Αλλά έγινε πάρα πολύ αγαπητή σε όλο τον κόσμο και πλέον παραγγέλνουμε πίτσα μπιάνκα γιατί είναι φανταστική. Εδώ έχουμε μια διαφορετική εκδοχή. Εγώ βάζω επάνω ξύνο μυζήθρα από τα νησιά μας που μου αρέσει πάρα πολύ. Και λίγη μοτσαρέλα, γιατί πίτσα χωρίς τσιχλωτό τυράκι δεν γίνεται. Μπορώ στη μία να σπάσω πάνω λίγο καυτερή πιπεριά αποξηραμένη για κάποιον που αγαπάει τα πικάντικα. Μπορώ να βάλω λίγη ψιλοκομμένη λιαστή ντομάτα. Πάμε για φρέσκο θυμαράκι και λίγη φρέσκια ρίγανη. Και εννοείται πως ο καθένας προσαρμόζει τα μυρωδικά και τα τυριά στα γούστα του. Πόσο εύκολα μπορείς να απολαύσεις πίτσα σε λίγα μόλις λεπτά. Είναι πιο γρήγορο να τη φτιάξεις μόνος σου παρά να την παραγγείλεις και να βάλεις και ό,τι σ' αρέσει επάνω. Και να ξέρεις και τι τρως και εσύ και η οικογένειά σου. Λίγο θυμαράκι θα βάλω και εδώ, στο σκέτο το δικό μου. Λοιπόν, φεύγουμε για φούρνο γύρω στα 20 λεπτά μέχρι να φουσκώσει ελαφρά η πίτσα μου και να ροδίσει γύρω-γύρω. Φούσκωσε, ρόδισε, τα τυράκια μου ξεροψήθηκαν και είναι έτοιμες και λαχταριστές. Ξέρετε πως τρώω τη δική μου πίτσα. Θυμίζει σαν να είναι φωκάτσια στιγμής. Τη βάζω εδώ στην άκρη, παίρνω και λίγη ρόκα. Και αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και λίγο αλαντικό. Βάζω λίγη ρόκα με τις ντομάτες μου. Βάζω λίγο αλατάκι, μία σταγόνα ελαιόλαδο. Και φτιάχνω τη δική μου πίτσα έτσι όπως μου αρέσει εμένα, μπιάνκα διαφορετική. Και λίγα τρίματα ξινομιζήθρας εδώ και εκεί. Και όπως είναι ζεστή η πίτσα μου και λαχταριστή, την απολαμβάνω έτσι, γιατί έτσι μου αρέσει. Αλλά και με τα λιωμένα τυριά,
Είναι κλασική πίτσα όπως την αγαπάμε όλοι. Για πάμε να τη σερβίρουμε ωραία. Εδώ. Πρώτα-πρώτα η δική μου. Και μετά αφράτη, λαχταριστή και πανεύκολη πίτσα μπιάνκα. Να τη φτιάξετε και περιμένω τα σχόλιά σας.